Καθένας από εμάς αντιμετωπίζει μοναδικές προκλήσεις όταν εργάζεται εξ αποστάσεως, λόγω του διαφορετικού τρόπου ζωής και του είδους της εργασίας που κάνουμε. Ωστόσο, πολλά από τα βασικά ζητήματα που αντιμετωπίζουμε όταν κάνουμε εργασία από το σπίτι είναι παρόμοια. Υπάρχουν μερικά tips για μια πιο ευχάριστη και πιο παραγωγική εμπειρία εργασίας από το σπίτι, τα οποία μπορείτε να εφαρμόσετε στην καθημερινότητά σας. Διατηρήστε κανονικό ωράριο. Βάλτε ένα πρόγραμμα και τηρήστε το όσο αυτό είναι δυνατόν. Δημιουργήστε μια πρωινή ρουτίνα. Μια ρουτίνα μπορεί να είναι πιο ισχυρή από ένα ρολόι για να σας βοηθήσει να ξεκινήσετε την κάθε σας μέρα. Προγραμματίστε τα διαλύματά σας. Εάν εργάζεστε για μια εταιρεία, γνωρίζετε την πολιτική σχετικά με τις ώρες διαλυμάτων. Εάν είστε αυτοαπασχολούμενος, δώστε στον εαυτό σας επαρκή χρόνο κατά τη διάρκεια της ημέρας για να απομακρυνθείτε από την οθόνη του υπολογιστή και του τηλεφώνου. Βγείτε από το σπίτι. Στο βαθμό που μπορείτε, βγείτε για λίγο από το σπίτι και κινηθείτε. Στην ιδανική περίπτωση, βγείτε έξω για τουλάχιστον λίγο πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τις ώρες εργασίας σας. Διατηρήστε έναν ειδικό χώρο γραφείου. Δεν έχουν όλοι ένα εφεδρικό δωμάτιο για να το χρησιμοποιήσουν ως γραφείο στο σπίτι τους, και το να έχετε δύο ξεχωριστούς υπολογιστές δεν είναι πάντα δυνατό. Μπορείτε ωστόσο να ορίσετε έναν χώρο που θα χρησιμοποιείτε μόνο για εργασία. Τελειώστε τη μέρα σας με μια ρουτίνα. Ακριβώς όπως πρέπει να ξεκινάτε τη μέρα σας με μια ρουτίνα, δημιουργήστε μια συνήθεια που σηματοδοτεί το κλείσιμο της εργάσιμης ημέρας.